κατά μες στο κεφάλι τους δεν νιώθω. Μόνο το σώμα χωρίς κεφάλι θα αφήσω. Δεν είσαι γίγαντας, φλαμένε, μονάχα μου δίνει στόχο για το. Αν δεν υπήρχε το GR θα ήσουν φαν στα χτωπούτα. Άσε με να ξασκίσω πάνω σου το κα. Yo, μαγιές, έγιναν τρελά σκηνικά χθες. Το γάμισα το μάνι, ναι το μάνι ρε, που σκάβει τάφους και δεν υπάρχει γιο. Το γάμισα πούστη. Δεν το έχουμε σκεφτεί ακόμα αυτό. Παιδιά, όποιος έχει κανένα ευρώ να μου δώσει. Πρέπει να κάνω αποτοξίνωση, μαλάκες. Δεν αντέχω άλλο την ηρωίνη. Αυτά.